έβαλες. Ναι. Το έβαλε. Πώς έτσι ρε μαλάκα. Εγώ δεν σταμάτησα το βίντεο, τώρα πειράζει, κάτι τραβήξω εδώ τα δικά μας. Αλλά έχει ήλιο. Εσύ κράτα τσίλιες για μπάσκετ, μην έρθει κανένας μπάσκετ. Έχει ήλιο εδώ κόντρα και δεν φέρεται καλά. Τι είναι αυτά που κάνει. Από εδώ είναι κόντρα ο ήλιος και δεν